Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κάριδες με κεράσι. Είναι πανεύκολη συνταγή, ακολουθήστε τα βήματα και όλα θα πάνε καλά. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ανάβουμε τη φωτιά μας χαμηλά, στο 4, στο 5, έτσι, αν έχετε διαβάθμιση μέχρι το 9, αλλιώς στο 2. Θα βάλω 230 γραμμάρια ζάχαρη, είναι μία κούπα. Θα βάλω 5 αυγά και θα ανακατέψω. Εννοείται ότι από τη στιγμή που ξεκινάμε θα σας πάρει ένα 5 λεπτό και θέλω να είσαστε συνέχεια από πάνω. Εντάξει. Γιατί δεν θέλουμε να μας βράσει το αυγό. Θα βάλω 50 γραμμάρια βούτυρο. Το βούτυρο θα είναι αυτό που θα μας δείξει πότε θα ξεκινήσουμε να βάζουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Δηλαδή μόλις το δούμε και λιώσει, θα ξεκινήσουμε να βάζουμε τα υπόλοιπα υλικά. Ανακατεύουμε συνέχεια. Σε αυτό το σημείο μπορείτε να βάλετε 2 βανίλιες, μία τσιμπιά αλάτι και συνεχίζουμε το ανακάτεμα μέχρι να λιώσει το βούτυρό μας. Μην το βάλετε σε δυνατή φωτιά και μην αλλάξετε τη συνταγή. Έχει λιώσει το βούτυρό μας. Θα βάλω 270 γραμμάρια ειδική καρύδα. Εντάξει, είναι περίπου 3 κούπες. Αφήνουμε τον αυγοδάρτη. Δουλεύουμε πλέον με μία σπάτουλα. Μην φοβηθείτε ότι μπορεί να είναι νερουλό τώρα όπως το βλέπετε. Εδώ θα βάλω 50 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Εάν δεν έχετε να βάλετε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, θα βάλετε για όλες τις χρήσεις με μισό κουταλάκι baking powder. Ανακατεύουμε καλά να ενσωματωθούν τα υλικά μας όλα. Ωραία. Σβήνουμε τη φωτιά μας, δεν τη χρειαζόμαστε άλλο. Μεταφέρω σε μπολ. Μην το βλέπετε τόσο ρευστό τώρα, έτσι, είναι ζεστό, έχει βούτυρο. Μόλις κρυώσει λιγάκι θα σταθεροποιηθεί. Θα φουσκώσει και η καρύδα και θα είναι μία χαρά. Βλέπετε πως είναι τώρα. Λοιπόν, κατάψυξη για 15 με 20 λεπτά. Ανάψτε το φούρνο σας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Κοιτάξτε πως έχει γίνει, βλέπετε. Έχει μία ελαστικότητα. Εάν για οποιοδήποτε λόγο δεν σας είναι έτσι, μπορείτε να προσθέσετε λίγη καρύδα. Εντάξει. Εγώ τώρα θα το μεταφέρω σε ένα κορνέ. Και επειδή κάποιες κυρίες μπορεί να μην έχετε, μπορείτε να κάνετε την ίδια ακριβώς διαδικασία με ένα κουταλάκι της σούπας, έτσι. Εάν το κάνετε με κουτάλι της σούπας, θα πρέπει να αφήσετε στο ψυγείο σας παραπάνω ώρα, να κρυώσει περισσότερο το μείγμα μας. Τώρα εγώ στον κορνέ δεν έχω πρόβλημα, αλλά εσείς εάν το κάνετε με κουτάλι θα πρέπει να το αφήσετε παραπάνω. Λοιπόν, ωραία. Και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να κάνουμε ροζέτες. Εδώ έχω κόψει κεράσι γλυκό του κουταλιού. Το έχω πλύνει καλά για να μην έχει σιρόπια. Και το έχω σκουπίσει με χαρτί κουζίνας. Το έχω στεγνώσει μάλλον με χαρτί κουζίνας. Λοιπόν, έτοιμες οι καρυδούλες μας, πάμε για ψήσιμο, 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω για 15 με 17 λεπτά. Μην το παρακάνετε με το ψήσιμο γιατί θα βγουν σκληρές ενώ τις θέλουμε να είναι μαστιχωτές. Έτσι, οι πρώτες μου καρυδούλες βγήκανε, έτσι, το αποτέλεσμα είναι αυτό εδώ. Να τις φτιάξετε όλοι και όλες, μην αλλάξετε τη συνταγή και όλα θα πάνε καλά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και θα τα ξαναπούμε σύντομα εμείς με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή.